Πασόκ. Ό,τι περίσσεψε. Ακριβώς. Πάει Κιγκερέκου, μεγάλος τέλεχος. Βρέθηκε σε σταυροδρόμι αυτή. Και δεν ήξερε τι να αποφασίσει, ήταν πολύ σκεπτική. Στο σταυροδρόμι. Και έλεγε ποιον δρόμο από τους δύο να ακολουθήσω. Φαντάζομαι και στο σταυροδρόμι πάνω πριν να ακολουθήσει ένα από τους δύο δρόμους, σκέφτηκες. Τακτοποίησε κανένα το θέμα και δεν πλήρωσε τα 5,5 εκατομμύρια Βοσκόπουλου. Γιατί είναι πολλά τα χρωστικά, Άρη, ρωτώ. Και άλλα πολλά θα δούμε και θα ακούσουμε. Μία παρέα κάνει ό,τι θέλει στον τόπο. Η χώρα δεν έχει ξαναζήσει τέτοιες μέρες. Η δυσοδεία έχει απλωθεί. Περνάς εκεί γύρω από τη Βουλή και τα συντάγματα και κρατάς τη μύτη σου. Καθαρίζουν απ' έξω από τη Βουλή. Ήρθε η ώρα να καθαρίσουμε μέσα στη Βουλή. Δεν μπορώ, έσκασα. Δεν μπορώ. Πάμε λίγο στη Λαϊκή να θυμηθούμε το καλύτερο βίντεο της χρονιάς που πέρασε. Τι κάνετε? Ποια είσαι? Εσείς ποιος είστε? Μαγιάννη, με ξέρετε? Όχι, εσείς με ξέρετε? Άι, κάπου σας ξέρω, αλλά δεν θυμάμαι πού τώρα. Για πες μου, θέλεις τίποτα να σου πω? Ναι, θέλω να μου πείτε. Αγάπαμε να σ' αγαπώ. Θέλε με να σε θέλω. Αν δεν με θέλει μια φορά σιγά μια φεύγω. Γιάλα. Ρωτήσαμε βέβαια στη Λαϊκή και τώρα πήγαμε για το καρέτσα. Δηλαδή αυτή τη σχέση της συγκρατημένης ειδονής. Αυτό ξέρεις που ξεντήρεσαι και δεν κάνεις τίποτα. Και μας απάντησε ο άνθρωπος υπεύθυνα. Έχετε ακούσει για τη μέθοδο καρέτζα στα ζευγάρια? Δεν το κατάλαβα. Γυναίκα έχετε? Όχι, είμαι ελεύθερος. Ωραία, ακούστε. Υπάρχει τώρα μια νέα μέθοδος που λέγεται καρέτζα και αντί να κάνεις σεξ, μόνο χαϊδολογέσαι. Πώς το βλέπετε? Δεν ρίχνω μια μαλαγιά, μου περάσει η ώρα να μας πει κάτι να κάνουμε. Ο Έλληνας είναι πάντα ωραίος και ανέλπιστος. Βέβαια το...